Γεια σας. Σήμερα έχουμε λίγη Counter-Strike δράση. Λοιπόν, θα αρχίσουμε, όπως λέτε, Ναι. εδώ. Rage Gamer και Battle Gamer. Μόνο που ο Rage Gamer δεν θα βγάζει άλλα βίντεο. Α, ναι. Έπρεπε να το πούμε αυτό. Ναι. Το κανάλι του Rage Gamer, ο Rage Gamer τέλος πάντων δεν πάει να ξέρει το κανάλι του, γιατί... Καλά, δεν χρειάζεται να το μάθετε. Τέλος πάντων δεν μπορούσε να ξαναμπείτε. Το κανάλι μου θα το έχουμε μαζί. Τώρα. Oh, that was awesome. Fuck you, fuck you. Where are you? Fuck you. Αυτή ανεκροβάμπερκα. Θεωρείται. Κάπου κοντά σου είναι. Εντάξει, όχι κοντά σου όπως. Έχει ελεύθερο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, όπως έλεγα, θα έχουμε το κανάλι μαζί. Θα βγάζουμε πολλά βίντεο. Πάει αυτό στη μία. Και χωρίς στόχο. Από μπροστά σου είναι, τι στόχο θέλεις. Και τώρα, δηλαδή, αυτό το πρώτο βίντεο που βγάζουμε εκτός από Minecraft. Λοιπόν, θα ήθελα να πω, να αφήσετε comments. Βασικά δεν τέλειωσε το βίντεο, αλλά θέλω να το πω από τώρα. Comments για άλλα παιχνίδια, που να μην χρειάζεται να τα αγοράσουμε, σας παρακαλώ. Download ή κάτι τέτοια. Ωραία. Αν ξέρετε, για να κάνουμε και βίντεο με αυτά. Γιατί δεν έχουμε και πάρα πολλές επιλογές. Τώρα, πίσω στην Counter-Strike δράση. Counter-Strike δράση. Ναι. Φίλε, έχω χαθεί, δεν ξέρω πού είναι. Μόνο ένα, δύο. Οι οποίοι είναι, πού είναι? Δεν ξέρω. Ο Bomber τους έχει πεθάνει. Το ξέρεις αυτό ή όχι? Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τι είναι με αυτή? Ευχαριστώ φίλε. Πήρα το όπλο ενός νεκρού. Δεν έκανα τίποτα. Καλά, πού έχουν πάει ρε? Τι είναι αυτή? Α, ναι, εντάξει. Πρέπει να τους πες και να τους πες οι δάσεις. Κάνεις πλάκας εκεί. Come here. Πού πάμε? Τον έχω χάσει το δρόμο. Πίσω μου. Μόνο ένα. Αλήθεια. Πού είναι? Έπεσαν μες στην τρύπα. Ναι. Πού να ξέρω, χαζί είναι. Ναι, έπεσαν. Θα πέσω κι εγώ. Μπουμ. Και εσύ. Φιλέ. Κούσε. Αχ, καλά. Ένας, δύο, τρεις. Να το πως, να το Τέξι. Οκ, come here. Βοηθάτε. Αυτή κάθισα πάλι. Άντε, έλα. Πήγε. Σας έσωσε τη ζωή. Άντε, σε βοηθάνε. Δεν ξέρω. Καλά. Τον δρόμο τον έχω φτάσει. Μα πού πρέπει να πάω, άντε. Θα έρθει. Ναι, έρχονται. Εντάξει. Καλό θα ήταν να σε βοηθούσαν και αυτοί λίγο. Να τους πετούσαν τα ρούχα τους και να μην έβλεπαν οι άλλοι. Fuck you. Νίκης. Αυτό έπρεπε να κάνω το σύνορα ρε. Καλά, εντάξει τώρα. Δεν το πιστεύω. Το ξέρω. Oh, it's me, το ξέρω. Γι' αυτό το έτσι κι αλλιώς το έκανα. Λοιπόν. Πυροβολισμοί, αγόρι πολύ. Ο Ιωάννης πάει να σκοτώσει μερικούς μαλάκες. Πού πήγανε? Πες μου ότι θα πας... Άντε. Fuck you. Εντάξει. Πες μου ότι θα πας πάλι να πάρεις εκείνους τους... Μαλάκες.
Με τις Θα πιτζάμες. πάμε να σκοτώσω κάποιους στην πιτζάμα. Ναι. Α, νικήσαμε κιόλας. Σκότωσε. Μάλιστα. Αχ. Reload. Ναι. Λοιπόν, That's me. Δεν ξέρω. Ναι, και αυτό. τώρα. Γιατί πάω συνέχεια από τον ίδιο δρόμο. Να σκοτώσω κάποιον. Αυτό ήταν το Counter Strike. Τι έχεις? Έλα μου. Counter Strike πώς λέγεται? Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Μάλιστα. Τέλος πάντων, αυτό είναι το Counter Strike. Το ένα από τα πολλά. Και... Δεν ξέρω, πάντως έχει χάλια γραφικά. Καλά. Είμαι χάλια στο shotgun, να και για την τρίτη πέρα. Γεια σου. Το σκοτώσατε ρε μπιτζαμάνθρωποι. Μπράβο. Στα πόδια του πεσμένος είναι. Ακούω. Ακούς αλλά δεν βλέπεις. Λοιπόν. Upstairs. Upstairs. Α, να το. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ που το είπατε. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο, ναι, το πρώτο βίντεο από Counter Strike. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Γεια σας.